Μαρία Πάνος. Έχω να πω ότι οι Ολυμπιάδες δεν γίνονται κάθε μέρα και με τη γενιά αθλήτρια δεν πάει κάθε τόσο σε Ολυμπιάδα. Συγχαίρομαι το ελληνικό πλήρωμα, τη Φίτσου που είναι από τη Θεσσαλονίκη και το που λένε, το πολυμηχάνημα, τη Μιλένα που έχουμε πίσω, πήγαν πάρα πολύ καλά. Το ότι πέρασαν και τις Γαλλίδες που στον προκριματικό ήταν μπροστά είναι μια τεράστια επιτυχία. Εμείς από τη στιγμή που πήγανε στην Ολυμπιάδα τους θεωρούμε Ολυμπιονίκες. Μετά από σκληρή προπόνηση έχουν βάλει στην άκρη διασκέδαση, μαθήματα, πάλευαν για αυτή την Ολυμπιάδα. Συγχαρητήρια εκ των προτέρων. Ήδη η Μιλένα, η Κοντού του ναυτικού ομίλου Μυτιλίνης είναι στο τελικό. Τις ευχόμαστε τα καλύτερα. Είναι μια πολύ μεγάλη μέρα για το νησί και για τη Μυτιλίνη και θέλω να πιστεύω ότι σήμερα κατάλαβαν όλοι ότι η Μυτιλίνη ακούστηκε παντού. Με μια αθλήτρια η οποία πέρασε στο τελικό, έχουμε να χαρούμε από την εποχή Κεντέρη. Θέλω να πιστεύω ότι σήμερα το βράδυ κάποια κτίρια θα φωτιστούν, θα δοθεί μια βαρύτητα σε αυτή τη μεγάλη επιτυχία. Εμείς το ξέραμε, το πιστεύαμε, το λέγαμε, το οργανώσαμε όσο μπορούσαμε. Θέλω τώρα και οι τοπικοί φορείς να δώσουν το ανάλογο βάρος στη μεγάλη αυτή επιτυχία. Είναι Ολυμπιονίκες. Οι 6 πρώτοι θεωρούνται Ολυμπιονίκες. Εμείς πιστεύουμε ότι θα είμαστε και στα μετάλλια. Ήδη ο πρόεδρός μας, ήδη ο προπονητής της ο πρώτος βρίσκονται εκεί. Στέλνουμε τη θετική μας άβρα και την αγάπη. Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε όλοι κοντά. Και ευχόμαστε να έρθετε εδώ να δούμε μαζί και τον τελικό και να χαρούμε ένα μετάλλιο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ραντεβού, να είστε καλά. Ραντεβού την Παρασκευή στον τελικό. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι και περιμένουμε τώρα για καλύτερα στον τελικό. Πώς ένιωσες παρακολουθώντας? Ανατρίχησα λίγο. Αυτό. Είδες και εσύ τον εαυτό σου ότι μπορείς να τα καταφέρεις έτσι? Είναι δύσκολο, αλλά ναι. Θα το προσπαθήσεις. Εσύ? Το όνομά σου? Γιώργος Κατσάκος. Λοιπόν, παρακολούθησες τον αγώνα, πώς ένιωσες? Άγχος, ειδικά όταν ήταν τέταρτες στην αρχή, αλλά μετά αφού είδαμε ότι ήταν δεύτερες, ήμουν πολύ χαρούμενος.